Παρέτησες τους φίλους σου ένα ακόμα βράδυ. Αρεμάρα. Τώρα στο σπίτι σου μόνος σου, μοναχικό. Πέρα για πέρα αληθινό. Ατόφια ειδονή στη ρίζα. Θέλω κάτι αλλιώτικο απόψε. Μια μάσκα. Πεινάω. Έκλεισες την πόρτα. Στο κρεβάτι τώρα της κάβλας κούρδισες το κλοκ. Tinder, Grindr, Insta, TikTok. Modus vivendi. Οι κρίσταλλοι ξεχύνονται στο νου σου. Ανοίγω το ψυγείο. Τρώω τα παγάκια γυμνός μπροστά στον καταψύκτη. Αρπάζεις τα σώματα δίχως να σε νοιάζει. Δεν υπάρχουν πρόσωπα, μήτε φιλί μήτε χάδι. Μόνο των σωμάτων το ποτάμι. Ξυπνάς το πρωί μόνος σου. Η μάσκα κόλλησε στο δέρμα. Είμαι Λάφη, είμαι ο Άι Βασίλης. Είμαι ένας δαίμονας που ψάχνει μια αγκαλιά. Δε προφούντις, Όσκαρ. Άκουσε την ψυχή σου. Εκ βαθέων, σκάψε. Πάρε τώρα ένα πινέλο. Άφεσε. Απόψε αυτοσχεδιάζουμε. Δε προφούντις, μπορείς, μην το αναβάλεις. Το alter ego σου σε περιμένει. Η αθέατη πλευρά. Η ζωή που δεν έζησες. Μπορείς. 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 De profundis. Τάμπουλα ράσα, η ψυχή μας. Άγραφο χαρτί. Γράφουν πάνω αυτό που θέλουν. Εχθροί, εξκάτητρα. Μην τους πιστεύεις. Είσαι, ξέρεις ποιος είσαι. Sui generis. Αφάνισε τους. Modus vivendi, homo erectus. Συνέχεια, ερεθισμένος, δεν χορταίνεται. Θέλω κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Κινητό, κινητό, κινητό. Μόνο κινητό. Δεν βλέπω γύρω μου τίποτα. Sorry αν μ' αγάπησες, δεν το πρόσεξα. Sorry αν πέθανες, δεν σε είδα. Η γάτα έφαγε, η ζωή μας ανήκει. Λοιπόν, πού πας? Κοβάντης. Πίνεις σε ένα δωμάτιο αδιανό, τα μάτια γουρλωμένα. Αιμονή με την πόρτα, περιμένεις να ανοίξει. Ποιος θα είναι ο επόμενος, θα σε καλύψει? Η κέτα αδειμονεί για νέο αίμα. Ο επόμενος. Modus vivendi. Σατούρνους, ξυπνά ο Διόνυσος. Σατουρνάλια, αφήνω το κινητό να πέσει κάτω. Σατουρνάλια, μπορώ να ζήσω μόνος. Σατουρνάλια, μας ξέχασε ο Θεός. Σατουρνάλια, ψυχές in vitro. Σατουρνάλια, γυρεύω τον εαυτό μου κάτω από βουνά ενοχής. Σατουρνάλια, οι μάσκες είναι αληθινές. Σατουρνάλια, δωρίζουμε τις ψυχές μας ο ένας στον άλλον. Σατουρνάλια, Διόνυσε. Σατουρνάλια, η
Γιορτή για μια ζωή. Σατουρνάλια, Σατούρνους, Μάνιους Σόπους. Σατουρνάλια. Οι ρόλοι είναι για τους σκλάβους. Σατουρνάλια. Οι τιμές είναι για τους νεκρούς. Σατουρνάλια. Η ομορφιά θα σώσει τον κόσμο. Σατουρνάλια, αγαπημένε Όσκαρ. Σατουρνάλια. Σατούρνους. Σατουρνάλια. Homo sapiens, Homo universalis. Σατουρνάλια. Μάνους μάνο. Ένα χέρι, ένα χέρι. Σατουρνάλια. Ο εαυτός μας ανήκει. Σατουρνάλια. Σατουρνάλια. Η επανάσταση είναι καύλα. Σατουρνάλια. Εβίευαν. Εβίευαν. Σατουρνάλια. Έτσι Homo Ludens. Το παιχνίδι, η απαρχή των πάντων. Απόψε, οι δούλοι γίνονται αφέντες. You